They attempted to drive their way to safety, but there was no way out. Και το Sky News αναφέρει στις ειδήσεις του. At least 37 people have been killed in Greece's deadliest forest fires in decades. Στο ρεπορτάζ του σταθμού η ανταποκρίτρια Ούρσουλα Έρικτον μεταδίδει. The Peloponnesian Peninsula is the worst hit, with the death toll rising as the hours pass. Οι ιστοσελίδες μεγάλης επισκεψιμότητας ενημερώνουν τους χρήστες του διαδικτύου. Για τουλάχιστον 37 νεκρούς στην Ελλάδα από τις πυρκαγιές κάνει λόγο το Yahoo. Το CNN στην ιστοσελίδα του αναφέρεται στους 15 ως εκείνη την ώρα νεκρούς, καθώς οι φωτιές μένονται στην Ελλάδα. Η International Herald Tribune αναφέρεται στην online ενημέρωσή της στους 15 νεκρούς από τη μανία των πυρκαγιών. Οι New York Times κάνουν λόγο για φωνικές πυρκαγιές. Ο Guardian αναφέρεται στους τουλάχιστον 12 νεκρούς, καθώς οι φωτιές μένονται στον ελληνικό νότο. Και τέλος, οι Times κάνουν λόγο για δασικές πυρκαγιές που μένονται στην Ελλάδα, αφήνοντας πίσω τουλάχιστον 15 νεκρούς. Περισσότερες λεπτομέρειες για τις εκτεταμένες αναφορές των διεθνών μέσων ενημέρωσης στον πύρινο εφιάλτη που ζει η χώρα μας θα μας δώσει τώρα ο Κώστας Αργυρός από την αίθουσα σύνταξης. Κώστα. Στο μεταξύ λοιπόν όλα τα μεγάλα site, όπως αναφέρθηκε και στο βίντεο που είδαμε, γράφουν πια ότι οι νεκροί είναι τουλάχιστον 41. Αναφέρονται στις δηλώσεις φυσικά του Προέδρου της Δημοκρατίας περί εθνικού πένθους και στις δηλώσεις του Πρωθυπουργού για μια ανίποτη εθνική τραγωδία. Τονίζουν ότι οι καιρικές συνθήκες ήταν ιδιαίτερα ακραίες, η έντονη ζέστη και ξηρασία σε συνδυασμό με τους ανέμους έχουν δημιουργήσει πρωτόγνωρες συνθήκες για την Ελλάδα και αναφέρονται λοιπόν σε αυτή τη μεγάλη